Σας καλωσορίζω λοιπόν στο μάθημα της Αρχιτεκτονικής Ηλεκτρονικών Υπολογιστών 2. Πιστεύω ότι σήμερα θα μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε την πρώτη ενότητα που ήταν και η πιο εκτενής. Έχει καταλάβει σχεδόν μισό εξάμηνο για να περιγράψουμε όλα τα αντικείμενα με τα οποία καταπιαστήκαμε. Τα θέματα με τα οποία, παιδιά, σήμερα θα ασχοληθώ θα είναι εισαγωγική περιγραφή κάποιων βασικών περιφερειακών κυκλωμάτων, τα οποία, εάν παρακολουθήσετε το μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων, θα είναι το κύριο αντικείμενό μας. Εκεί θα βρούμε και περισσότερες λεπτομέρειες, θα δουλέψουμε με αυτά τα περιφερειακά που θα σας παρουσιάσω σήμερα σε επίπεδο εργαστηρίου και πάνω σε πραγματικά συστήματα. Επομένως, εάν κάποιος ενδιαφέρεται να παρακολουθήσει το συγκεκριμένο μάθημα, θα πρέπει να δώσει μια ιδιαίτερη προσοχή σε αυτά που θα πούμε σήμερα. Θα τον βοηθήσει πολύ στο επόμενο εξάμηνο που θα διδαχθούν τα ενσωματωμένα συστήματα. Δεν θα χρειαστεί να μπούμε σε πολύ μεγάλες λεπτομέρειες. Είναι πάρα πολλές διαφάνειες όπως θα δείτε σήμερα, γι' αυτό κάποιες λεπτομέρειες θα τις παρακάμπτω για να καταλάβουμε απλά τις βασικές αρχές αυτών των περιφερειακών κυκλωμάτων. Ποια είναι αυτά λοιπόν τα περιφερειακά κυκλώματα? Πρώτον, interrupt controllers. Διαχείριση διακοπών, δηλαδή, αν πάμε να το μεταφράσουμε στα ελληνικά. Δεν είναι ακριβώς ένα περιφερειακό αυτό, ο διαχειριστής των διακοπών, αλλά είναι ένα πολύ βασικό σύστημα τόσο σε μικρά μικροϋπολογιστικά συστήματα όσο και σε μεγαλύτερους υπολογιστές. Και είναι αυτό με το οποίο θα ξεκινήσουμε σήμερα. Δεύτερον, θύρες ακροδεκτών γενικού σκοπού. GPIO μπορεί να τα συναντήσουμε σε μικροελεγκτές ή παράλληλες πόρτες. Παράλληλες πόρτες, παλιότερα τουλάχιστον χρησιμοποιούνταν αυτή η ορολογία. Σε αντίθεση με τις παράλληλες υπάρχουν και οι σηριακές πόρτες, όπως για παράδειγμα η RS-232, η οποία μπορεί να υποστηρίξει σύγχρονη και ασύγχρονη επικοινωνία. Χρονομετρητές, timer, counters. Και πέμπτον, DMA controllers. Με αυτά τα 5 λοιπόν αντικείμενα θα δούμε κάποιες βασικές αρχές λειτουργίας τους σήμερα και ας ξεκινήσουμε, για να μην χάνουμε χρόνο, με την διαχείριση των διακοπών. Τι σημαίνουν interrupts, παιδιά, σε έναν υπολογιστή? Σε έναν υπολογιστή, εάν δεν είχαμε τις διακοπές, τότε αν καθόσασταν πάνω σε έναν επιτραπέζιο ή σε κάποιο φορητό υπολογιστή και ξεκινάγατε να εκτελείτε ένα πρόγραμμα, καμία συνθήκη δεν θα είχε τη δυνατότητα να διακόψει αυτό το πρόγραμμα και ούτε καν το ποντίκι δεν θα μπορούσατε να κουνήσετε πριν ολοκληρωθεί η εκτέλεση ενός προγράμματος για να αρχίσει η εκτέλεση ενός επόμενου. Τα interrupts δίνουν τη δυνατότητα το τρέχον πρόγραμμα που εκτελείται σε ένα υπολογιστικό σύστημα να διακοπεί προσωρινά εάν κάποια εξωτερική αιτία. Όταν λέω εξωτερική αιτία, μπορεί να φανταστείτε το κούνημα ενός ποντικού, το ότι κάτι έφτασε από το δίκτυο, το ότι κάτι πληκτρολόγησα στο πληκτρολόγιο και παρόμοιες τέτοιες συνθήκες. Για κάποια λοιπόν τέτοια αιτία πρέπει το πρόγραμμα που εκτελείται εκείνη τη στιγμή να διακοπεί προσωρινά, να εξυπηρετηθεί αυτή η αιτία που προκάλεσε τη διακοπή και ο έλεγχος στη συνέχεια να επιστρέψει πάλι στο κυρίως πρόγραμμα το οποίο διακόψαμε νωρίτερα. Μπορεί να φανταστείτε την εξυπηρέτηση μιας διακοπής ως μια ρουτίνα, γιατί πράγματι χρειάζεται λογισμικό να γράψεις για να εξυπηρετήσεις τη διακοπή, ως μια ρουτίνα λοιπόν που όμως δεν εκτελείται, δεν καλείται στιγμή που τη γνωρίζουμε την ώρα που γράφουμε το πρόγραμμα. Μπορεί να κληθεί οποιαδήποτε στιγμή. Για σκεφτούμε τι γίνεται όταν έχουμε ένα πρόγραμμα που η μία εντολή εκτελείται μετά την άλλη και καλούμε μία υπορουτίνα. Αυτό σημαίνει ότι ο έλεγχος του κυρίως προγράμματος διακόπτεται προσωρινά, γίνεται ένα άλμα σε μία υπορουτίνα και όταν τελειώσει η ρουτίνα ή η υπορουτίνα, όπως θέλετε πέστε την, ο έλεγχος επιστρέφει πάλι πίσω στο κυρίως πρόγραμμα και συνεχίζουμε από το σημείο το οποίο διακόψαμε. Όμως,
την υπορουτίνα ξέρουμε πότε θα την καλέσουμε. Όταν γράφουμε τον κώδικα, δίνουμε εδώ το όνομά της, αν για παράδειγμα η υπορουτίνα υποστηρίζει ας πούμε το μέσο όρο δύο αριθμών και λέγεται average, εδώ λες μέσα στις εντολές σου average με τα ορίσματα μέσα σε παρενθέσεις, καλείται η υπορουτίνα και εσύ δεν κάνεις τίποτα και τον κώδικα της average τον έχεις ορίσει κάπου αλλού, εδώ πέρα, έτσι όπως το έκανα παραστατικά. Το ίδιο πράγμα, για τον ίδιο λόγο, χρειάζεται πάλι μια υπορουτίνα για τη διαχείριση των διακοπών, που όμως τώρα έχει ειδικό όνομα. Την ονομάζουμε Interrupt Service Routine. Ρουτίνα εξυπηρέτησης διακοπών. Η Interrupt Service Routine γράφεται, αλλά κυρίως αποθηκεύεται, όχι όπου θέλω εγώ μέσα στη μνήμη, αλλά πρέπει να λάβω υπόψη μου πώς υποστηρίζει τις διακοπές ο ίδιος ο επεξεργαστής για να ξέρω πού θα την αποθηκεύσω. Η ρουτίνα εξυπηρέτησης διακοπών δεν είναι μια γενική ρουτίνα που το αφήνω όπου θέλει να την αποθηκεύσει ο επεξεργαστής. Θα δούμε παρακάτω ότι έχω κάποιες συγκεκριμένες επιλογές στο πώς χειρίζομαι μια τέτοια ρουτίνα. Επιπλέον, αυτή τη ρουτίνα εγώ δεν την καλώ πουθενά. Εξαιτίας όμως του ότι την έχω αποθηκεύσει σε ένα συγκεκριμένο σημείο στον υπολογιστή που το γνωρίζει ο επεξεργαστής, μόλις προκληθεί interrupt, ο ίδιος ο επεξεργαστής λαμβάνει τις δέουσες ενέργειες, ώστε να σταματήσει προσωρινά εδώ το πρόγραμμα, να κληθεί εδώ η υπορουτίνα η οποία ξέρει σε ποιο σημείο αρχίζει ο επεξεργαστής μου και όταν τελειώσει να μπορέσει πάλι ο επεξεργαστής να γυρίσει τον έλεγχο σε αυτό εδώ το σημείο. Για να δούμε με την αρχή ένα-ένα τα πράγματα όπως τα έχουν οι διαφάνειες και να εξηγούμε στην πορεία ακριβώς τι συμβαίνει. Τα γενικά σας τα περίγραψα μόλις τώρα, ότι οι διακοπές είναι ένας τρόπος να διακοπεί η ροή ενός προγράμματος ώστε να εξυπηρετηθεί ένα έκτακτο γεγονός. Η κεντρική μονάδα επεξεργασίας αποθηκεύει την τρέχουσα διεύθυνση. Για δείτε σε σχέση με αυτό που σας σχεδίασα στον πίνακα, τι σημαίνει τρέχουσα διεύθυνση. Έστω ότι αυτήν εδώ τη χρονική στιγμή η διεύθυνση της εντολής που εκτελείται ή μάλλον καλύτερα η διεύθυνση της επόμενης εντολής που θα εκτελούνταν και όπως γνωρίζουμε είναι αποθηκευμένη στον program counter του επεξεργαστή, ήταν η διεύθυνση address 1. Ας την ονομάσω έτσι συμβολικά. Το address 1 μπορεί να είναι ένα νούμερο. FFF00α0, ξέρω εγώ. Να ένα νούμερο. Μια τέτοια διεύθυνση. Αυτή λοιπόν η διεύθυνση βρισκόταν στον program counter και υπό κανονικές συνθήκες, εάν δεν συνέβαινε interrupt, αφού τέλειωνε η προηγούμενη εντολή, η εκτέλεση της προηγούμενης εντολής, θα έπρεπε μέσω του program counter να φέρουμε αυτή την εντολή που είναι αποθηκευμένη στη διεύθυνση address 1. Επειδή όμως ακριβώς έχει συμβεί interrupt, αυτό που γίνεται είναι ότι την τιμή address 1 που έχει ο program counter την αποθηκεύουμε σε έναν ειδικό χώρο που ονομάζεται στίβα ή σωρός, αν θέλετε, stack. Η στίβα έχει αποθηκευμένη αυτήν εδώ τη διεύθυνση λοιπόν τώρα. Και ο program counter φορτώνεται με την διεύθυνση της Interrupt Service Routine, δηλαδή στο σημείο που αρχίζει η Interrupt Service Routine. Ποιος την κάνει αυτή τη δουλειά? Το hardware του υπολογιστή. Εμείς δεν παρεμβαίνουμε εδώ πέρα. Εμείς όμως έχουμε φροντίσει ώστε η Interrupt Service Routine να έχει αποθηκευθεί εδώ, στην ISR address που είναι συμφωνημένη από τον κατασκευαστή. Ο κατασκευαστής, για παράδειγμα, στους Microchip PIC μικροελεγκτές, σου λέει ότι στη διεύθυνση 4 εγώ θα πάω να εκτελέσω ό,τι έχεις αποθηκεύσει, αν συμβεί interrupt. Φρόντισε, δες τι θα κάνεις και βάλε ό,τι θες να εκτελείται όταν χτυπάει ένα interrupt στη διεύθυνση 4. Το 4 είναι το IS address που λέω εδώ. Εκτελείται λοιπόν αυτή η υπορουτίνα που φρόντισα να αποθηκευθεί στην IS address. Και τελειώσαμε. Ο επεξεργαστής έρχεται στην στίβα, ανακτά τη διεύθυνση address 1 και τη μεταφέρει στον program counter,
ώστε μετά τη λήξη της ISR να μπορέσει το πρόγραμμα της main να συνεχίσει χωρίς να καταλάβει κάτι, ότι έχει διακοπή από την interrupt service routine. Αυτή είναι με χοντρικά λόγια έτσι η αρχή λειτουργίας του πώς διακόπτεται ένα πρόγραμμα για να εκτελεστεί η interrupt service routine και να ξανασυνεχίσει πάλι από εκεί που έχει διακοπεί. Ελπίζω να έχετε συνειδητοποιήσει ότι ναι μεν εγώ αυτή τη χρονική στιγμή δείχνω να εκτελείται η ISR, όμως εάν το interrupt δεν είχε χτυπήσει αυτήν εδώ τη χρονική στιγμή, αλλά είχε χτυπήσει νωρίτερα εδώ, απλά το πρόγραμμα θα είχε εδώ πέρα διακοπή και εδώ επιστρέψει. Εάν το interrupt είχε συμβεί αργότερα από τη χρονική στιγμή που υπέθεσα, εδώ θα είχε διακοπεί το πρόγραμμα και εδώ θα είχε επιστρέψει. Άρα καταλαβαίνετε ότι δεν έχει νόημα να πω ότι προβλέπω τη στιγμή που γράφω τον κώδικά μου πότε θα διακοπεί το πρόγραμμα για να εκτελεστεί η interrupt service routine. Είναι άγνωστο αυτό. Είναι άγνωστο. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν κάποια άλλα κεντρικά στοιχεία που αφορούν τις διακοπές. Όπως είδατε λοιπόν με αυτή την περιγραφή που σας έκανα, μετά την εκτέλεση της interrupt service routine, επιστρέφει στη διεύθυνση της επόμενης εντολής από εκείνη που εκτελούνταν όταν συνέβη η διακοπή. Ποιος μπορεί να προκαλέσει interrupt? Κάθε επεξεργαστής έχει τουλάχιστον έναν ακροδέκτη εισόδου για αυτή τη δουλειά που ονομάζεται interrupt. Συνήθως θα τον βρείτε με αυτό το όνομα, INT. Ένα εναλλακτικό όνομα που μπορεί να τον συναντήσετε επίσης είναι IRQ, τον ακροδέκτη πάνω στον επεξεργαστή που είναι για αυτή τη δουλειά. Και τι σημαίνει είναι για αυτή τη δουλειά? Σημαίνει ότι αν αλλάξει στάθμη αυτός ο ακροδέκτης, γίνει για παράδειγμα από 0-1, τότε εσωτερικά κάνει αυτή τη διαδικασία ο επεξεργαστής που σας περιέγραψα. Δηλαδή διακόπτει το τρέχον πρόγραμμα, εκτελεί την interrupt service routine και μετά ξαναεπιστρέφει πάλι στο σημείο που διέκοψε το πρόγραμμα. Εναλλακτικά του int υπάρχει και ο NMI, ο Non-Maskable Interrupt. Στους μεν int ακροδέκτες, όπως θα δείτε αν πάτε να μελετήσετε κάποιον συγκεκριμένο εμπορικό επεξεργαστή, υπάρχει η δυνατότητα εσωτερικά μέσα στον κώδικα σου να πεις ότι ξέρεις κάτι, εγώ από αυτό μέχρι αυτό εδώ το σημείο δεν θέλω να με διακόπτουν διακοπές. Δεν επιτρέπω να με διακόψει κάποιος. Αυτό χρησιμοποιείται, για παράδειγμα, στα λειτουργικά συστήματα για να φτιάξουμε τα λεγόμενα critical sections, που είναι τμήματα κώδικα που δεν θέλουμε να επιτρέψουμε διακοπές. Θέλουμε να εκτελεστούν μονοκόμματα. Μπορεί και για άλλο λόγο να μην θέλουμε να εκτελεστούν διακοπές. Πράγματι, όταν είμαι μέσα στην interrupt service routine, σε πολλούς επεξεργαστές δεν επιτρέπεται να διακοπώ πάλι και να δημιουργηθεί μια εμφολευμένη interrupt διαχείριση διακοπής. Δεν θέλω αυτό το πράγμα. Για διάφορους λόγους. Είτε γιατί δεν επιτρέπει ο ίδιος ο επεξεργαστής να κάνεις debug, άρα να ελέγξεις όλες τις περιπτώσεις, οπότε στο περιορίζεις σε αυτό το επίπεδο, είτε γιατί εσύ για δική σου ευκολία λες θα φτιάχνω μικρές interrupt service routines, αλλά αυτές θα τις εκτελώ μονοκόμματες. Δεν θα αφήνω να διακόπτονται από άλλες μεγαλύτερης προτεραιότητας διακοπές. Ο NMI είναι μια τέτοιου τύπου διακοπή η οποία δεν επιδέχεται επίτρεψη ή απαγόρευση. Όταν συμβεί NMI, οποιοδήποτε πρόγραμμα και αν εκτελείται θα διακοπεί πάση θυσία. Που χρησιμοποιείται, για παράδειγμα, σε κρίσιμες καταστάσεις, όπως όταν έχουμε power failure. Όταν, για παράδειγμα, έχουμε διακοπή ρεύματος ή κάτι τέτοιο και πρέπει να προλάβει το σύστημα να κάνει κάποιες στοιχειώδεις διαδικασίες πριν πέσει τελείως η τροφοδοσία. Άλλες αιτίες που μπορεί να προκαλέσουν διακοπή είναι, για παράδειγμα, η υπερχείληση χρονομετρητών, που σας είπα ότι για αυτούς θα μιλήσουμε σήμερα. Η εγγραφή ή ανάγνωση δεδομένων από τη συριακή ή την παράλληλη θύρα. Αν συμβούν σφάλματα κατά την μετάδοση δεδομένων είτε από παράλληλη είτε από συριακή θύρα. Όταν έχω έξοδο ενός αναλογικού συγκριτή που συγκρίνει μία τάση εισόδου, για παράδειγμα την στάθμη ενός αισθητήρα με ένα threshold, με ένα κατόφλι και ξεπεράσει και καταλάβει το σύστημα ότι πρέπει να γίνει ένα alarm, να συμβεί
κάτι. Πιάσαμε φωτιά και πρέπει να σβήσουμε, να μπουν μπροστά τα συστήματα πυρόσβεσης. Εκτός των άλλων υπάρχουν και τα λεγόμενα software interrupts, SWI, τα οποία μοιάζουν με κλήσεις υπορουτίνας που όμως δεν γίνεται με τον κλασικό τρόπο, δηλαδή καλώ μια υπορουτίνα και βάζω τις παραμέτρους μέσα σε παρενθέσεις, αλλά γίνεται με τον τρόπο που προκαλούνται και τα υπόλοιπα interrupt, δηλαδή εκτελείται μια SWI εντολή και το σύστημα πάει εκεί που θα πήγαινε να εκτελέσει την interrupt service routine αν είχε διακοπή από μια εξωτερική αιτία. Στα λειτουργικά συστήματα χρησιμοποιείται το software interrupt για το multitasking που κάνουν και υποστηρίζουν. Και το ίδιο το reset, η επανεκκίνηση ενός υπολογιστή, μπορεί να θεωρηθεί ως ένας τύπος διακοπής και όχι η διαχείρισή του πολλές φορές γίνεται με τον ίδιο τρόπο. Ένα σύστημα δεν έχει μόνο μία αιτία διακοπής. Ήδη από αυτά που σας είπα πριν καταλαβαίνετε ότι μπορεί να είναι 10, 20, 50 οι αιτίες που μπορεί να προκαλέσουν διακοπή σε ένα σύστημα. Αυτό σημαίνει ότι χρειαζόμαστε κάποιου τύπου πολυπλεξία των διακοπών. Τι σημαίνει πολυπλεξία? Σημαίνει ότι πολλές διακοπές θα πρέπει να μπορούν να οδηγήσουν με κάποιο τρόπο το μοναδικό ακροδέκτη που έχει το σύστημά μου και από εκεί και πέρα το σύστημα να μπορεί να καταλάβει ποια από τις 10-20 αιτίες που έχω επιτρέψει διακοπές να προκαλούν είναι αυτή που χτύπησε και μου ζητάει διακοπή τώρα. Επίσης, αν ζητήσουν δύο ταυτόχρονα, πρέπει να υπάρχει μια ιεράρχηση στις διακοπές. Ένα prioritization όπως λέγεται. Ώστε να ξέρεις ποια από τις δύο που χτύπησαν ταυτόχρονα έχει μεγαλύτερη προτεραιότητα και πρέπει να τη διαχειριστείς πρώτα. Για το λόγο αυτό, για την πολύπλεξη των διακοπών και για την ιεράρχηση τους, χρησιμοποιούνται οι λεγόμενοι interrupt controllers. Αυτός είναι ο στόχος τους. Βλέπετε για παράδειγμα ότι ένας interrupt controller είναι αυτός που ελέγχει τη μοναδική interrupt είσοδο του επεξεργαστή, αλλά παίρνει σαν είσοδο ο ίδιος ο ελεγκτής διακοπών πολλά περιφερειακά που μπορεί να ζητήσουν διακοπή ξεχωριστά το καθένα. Εδώ βλέπετε και ένα διάβλο συστήματος, γιατί κατά την αρχικοποίηση του συστήματος πηγαίνουμε σε κάθε ένα από τα περιφερειακά και διαμορφώνουμε, κάνουμε configure με ποιο τρόπο θα θέλαμε να μας προκαλούν interrupt στο σύστημά μας. Για να δούμε τους τρόπους που μπορεί το σύστημα να καθορίσει το πού θα βρει την interrupt service routine. Έχουμε κάποιες ακραίες καταστάσεις, παιδιά. Σας είπα ήδη μία. Το πώς και το τι υποστηρίζεται στους microchip PIC επεξεργαστές, που σας ανέφερα ότι όταν χτυπήσει διακοπή, πηγαίνει το σύστημα και φορτώνει τον program counter με την τιμή 4, δηλαδή ψάχνει να βρει στη θέση 4 ποια εντολή υπάρχει. Αυτό σημαίνει ότι εγώ αν είχα επιτρέψει 10 αιτίες διακοπών, όλες θα προσπαθούσε το σύστημα να τις διαχειριστεί από τον κώδικα που βρίσκεται κάτω από τη διεύθυνση 4. Αυτό καταλαβαίνετε ότι σημαίνει ότι εφόσον έχω κατά μία έννοια μία ενιαία interrupt service routine για όλες τις αιτίες διακοπών, μέσα σε αυτή τη μία και μοναδική ISR, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να ελέγξω ποιος είναι αυτός που μου προκαλεί διακοπή και να το χειριστώ διαφορετικά, προφανώς. Αυτό σημαίνει όμως χάσιμο χρόνου. Και στις interrupt service routines δεν θέλουμε να χάσουμε χρόνο. Γιατί ένας προφανής λόγος που δεν θέλουμε να κρατάμε πολλοί interrupt service routines είναι το ότι είπα ότι στους περισσότερους επεξεργαστές δεν επιτρέπουμε interrupt και εμφολευμένες ρουτίνες εδώ. Αν διαρκούσε πολύ interrupt service routine, αυτό σημαίνει ότι αν κάποιες άλλες αιτίες ζητούσαν σε αυτό το διάστημα διακοπή, δεν θα μπορούσε το σύστημα να τις εξυπηρετήσει. Και θα χάναμε κάποιες αιτίες που προκαλούν διακοπή. Κάτι που είναι λάθος στη λογική λειτουργία του συστήματος. Αυτό λοιπόν που θέλουμε είναι η interrupt service routine να είναι όσο το δυνατόν πιο σύντομη. Και ο τρόπος που σας είπα που υποστηρίζουν οι microchip PIC επεξεργαστές δεν είναι γρήγορος, είναι αργός. Γιατί χρειάζεται πριν κάνεις την πραγματική
διαχείριση της διακοπής να αφιερώσεις πολύ χρόνο ψάχνοντας να βρεις ποιος είναι αυτός που σου προκάλεσε interrupt. Για το λόγο αυτό, η Intel πρώτη, πολύ παλιά, ήδη από την δεκαετία του 70, είχε προτείνει έναν τελείως διαφορετικό τρόπο. Αυτόν χρησιμοποιούσε ο ελεγκτής, αν θυμάμαι καλά τον τύπο του, ήταν ο 8259 Interrupt Controller, ο οποίος είχε την εξής λογική. Η Interrupt Service Routine δεν βρίσκονταν αποθηκευμένη σε σταθερή θέση. Μπορούσε ο χρήστης να την αποθηκεύσει όπου ήθελε. Και μάλιστα έφτιαχνε άλλη ρουτίνα εξυπηρέτησης διακοπής για κάθε μία από τις διακοπές που είχαμε επιτρέψει στο σύστημα. Αν είχα 20 διακοπές, έπρεπε να φτιαχτούν 20 διαφορετικές interrupt service routines, μικρές όμως, που εκτελούνταν σε πολύ μικρό χρόνο. Ο δε ελεγκτής 8259 τι έκανε? Εκτός από την πολυπλεξία και την ιεράρχηση των διακοπών, όταν ζήταγε ένα από τα περιφερειακά τα οποία πολυέπλεκε interrupt, ο ίδιος ο interrupt controller έστερνε πάνω στο data bus ολόκληρη μία εντολή άλματος στη συγκεκριμένη υπορουτίνα. Με άλλα λόγια, ο ελεγκτής διακοπών έλεγε στον επεξεργαστή «Κάνε jump στην ISR1», αν χτύπαγε interrupt νούμερο 1. Σε άλλη περίπτωση, του έστερνε στον επεξεργαστή το σκονάκι που του έλεγε jump στην ISR 5, αν χτύπαγε το νούμερο 5. Και έτσι ο επεξεργαστής δεν χρειαζόταν να χάσει καθόλου χρόνο ψάχνοντας να βρει ποιος είναι αυτός που προκάλεσε τη διακοπή. Του την έλεγε ο ίδιος ο interrupt controller, γιατί του είναι έτοιμη την εντολή που έπρεπε να εκτελέσει. Όμως οι χρονισμοί σε ένα τέτοιο σύστημα ήταν πάρα πολύ αυστηροί και ήταν πολύ δύσκολο αυτός ο ελεγκτής διακοπών να συνεργαστεί με επόμενα μοντέλα της ίδιας εταιρείας, πολύ περισσότερο δε με μοντέλα άλλων εταιριών, με επεξεργαστές άλλων εταιριών. Και έτσι ούτε αυτή η λύση περπάταγε, παρότι ήταν η πιο γρήγορη. Για να καταλήξουμε λοιπόν στη σημερινή λύση που ακολουθούν οι περισσότεροι υπολογιστές, που είναι η χρήση Interrupt Vector. Ο Interrupt Vector μοιάζει λίγο η δομή του και η αρχή λειτουργίας του με αυτό που είπαμε για τον Microchip PIC, ότι δηλαδή έχει σταθερές θέσεις στο που θα βρούμε την κάθε Interrupt Service Routine. Αλλά όμως δεν είναι μία. Για παράδειγμα, μπορεί να έχει μία θέση ο πίνακας αυτός, όπου εκεί πάμε και γράφουμε τη διεύθυνση που θα αποθηκεύσουμε την Interrupt Service Routine για το χρονομετρητή. Έχει άλλη θέση όπου θα πάμε να γράψουμε τη διεύθυνση όπου αποθηκεύουμε τη ρουτίνα εξυπηρέτησης για τη συριακή πόρτα, για το USB για παράδειγμα. Έχει άλλη θέση αυτός ο πίνακας όπου θα πάμε να αποθηκεύσουμε τη διεύθυνση που αρχίζει, για παράδειγμα η ISR, για το reset, όταν κάνουμε reset στον υπολογιστή μας. Τι κερδίζουμε με αυτό? Πρώτον, είναι εύκολα υλοποιήσιμος αυτός ο τρόπος, δεν είναι όπως ο 8259 που είχε αυστηρούς χρονισμούς που όταν άλλαζε ένα μοντέλο και γίνονταν πιο γρήγορο δεν μπορούσε να συνεργαστεί με ένα παλιότερο 8259. Ευκολία στο να κατασκευαστεί ο Interrupt Vector, αλλά ταυτόχρονα δεν έχουμε μία μονοκόμματη Interrupt Service Routine που χειρίζεται τα πάντα. Σπάμε τις Interrupt Service Routines σε αρκετές μικρότερες και πιο σύντομες, που είναι ο στόχος μας. Τα Interrupt Flags. Σε αυτή τη διαφάνεια συναντάμε το μέσω ποιων πεδίων ελέγχουμε τις διακοπές σε ένα σύστημα. Για κάθε μία αιτία διακοπής υπάρχουν τουλάχιστον δύο διψήφια flags ή configuration bit, αν θέλετε πέστε τα. Το ένα είναι το interrupt enable bit και το όνομα της αιτίας που προκαλεί διακοπή σε αυτό το bit έχει συνήθως κατάληξη ΙΕ, interrupt enable, και το interrupt flag. Στο ίδιο όνομα μπορεί να βρείτε μια κατάληξη F και θα πρέπει να πηγαίνει το μυαλό σας ότι αυτό είναι το flag. Το ένα είναι για εγγραφή το interrupt enable και γράφουμε για παράδειγμα 0. Ας πάρουμε μια
συγκεκριμένη διακοπή. Έστω ότι έχουμε έναν χρονομετρητή που όταν κάνει overflow συμβαίνει ένα interrupt που συμβολικά το λέμε timer overflow. Για αυτό το interrupt, όπως θα δούμε και στη συνέχεια όταν μιλήσουμε για χρονομετρητές, για να ρυθμίσουμε το αν επιτρέπουμε ή απαγορεύουμε interrupt, μπορεί να συναντήσουμε ένα πεδίο σε κάποιο καταχωρητή που να έχει αυτή την κατάληξη. Timer overflow interrupt enable. Και να βρούμε ένα δεύτερο πεδίο που να έχει αυτό το όνομα. Timer overflow flag. Τι κάνω λοιπόν εγώ? Κατά την αρχικοποίηση του συστήματος, εφόσον θέλω να επιτρέψω interrupts εξαιτίας αυτής της αιτίας, πάω σε αυτό το bit και το κάνω 1 καταρχάς. Στη συνέχεια, αν συμβούν πολλές διακοπές και ψάχνω να βρω ποιος είναι αυτός που μου προκάλεσε το συγκεκριμένο interrupt, θα πάω στο δεύτερο bit που είναι για ανάγνωση, θα το διαβάσω και αν το βρω 1 θα καταλάβω ότι αυτός μόνο ή και αυτός ζήτησε διακοπή. Οπότε το χειρίζομαι αναλόγως. Μάλιστα, αυτό το timer overflow flag, συνήθως όταν το διαβάσω και μάθω αν είναι 0 ή 1, άρα καταλάβω ποιος προκάλεσε interrupt, πρέπει να το μηδενίσω κιόλας. Και ο λόγος που πρέπει να το μηδενίσω είναι ώστε αν ξανασυμβεί για την ίδια αιτία, να μην μπερδευτώ και νομίζω ότι χτύπησε μία φορά μόνο. Να μπορώ να διακρίνω ότι ξαναέχει χτυπήσει το ίδιο interrupt και δεύτερη φορά. Γι' αυτό το λόγο είναι μια συνηθισμένη πρακτική, μόλις διαβάζουμε το flag, να το μηδενίζουμε κιόλας. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτά περιγράφει αυτή η διαφάνεια. Και αυτά που σας περιέγραψα μέχρι τώρα, νομίζω ότι σας δίνουν μία έτσι εισαγωγική εικόνα τι δουλειά κάνουν τα interrupt και πώς τα διαχειριζόμαστε χονδρικά σε επίπεδο ενός συστήματος το οποίο έχουμε σχεδιάσει. Επαναλαμβάνω, περισσότερες λεπτομέρειες μπορεί να συναντήσει κάποιος στο μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων. Πάμε στο δεύτερο περιφερειακό κύκλωμα. Παράλληλες θύρες ή αλλιώς ακροδέκτες γενικού σκοπού. Πού χρησιμοποιούνται? Πρώτα απ' όλα, ένα μικροϋπολογιστικό σύστημα μπορεί να επικοινωνήσει με ένα περιφερειακό, όπως για παράδειγμα έναν εκτυπωτή ή έναν σαρωτή, μέσω παράλληλης πόρτας. Και αυτό γινόταν ούτως ή άλλως μια δεκαετία πριν με τους παλιότερους υπολογιστές που χρησιμοποιούσαν την παράλληλη θύρα για να επικοινωνήσουν με τον εκτυπωτή, για παράδειγμα. Παρότι αυτού του τύπου οι θύρες έχουν εξαφανιστεί από τους μοντέρνους υπολογιστές, επειδή οι παλιές παράλληλες θύρες επέτρεπαν κάθε έναν από τους ακροδέκτες τους να μπορεί να τον χειριστείς ανεξάρτητα, για παράδειγμα για να συνδέσεις πάνω αισθητήρες ή actuators, ενεργοποιητές, στοιχεία δράσης αν θέλετε τη μετάφραση των actuators, γι' αυτό και μόνο το λόγο μπορεί να μην χρησιμοποιούμε τώρα τις παράλληλες θύρες για επικοινωνία με περιφερειακά κυκλώματα όπως σαρωτές, εκτυπωτές, οθόνες κλπ. Αλλά τους χρησιμοποιούμε για τη μορφή που σας είπα τώρα, σαν ανεξάρτητους ακροδέκτες. Και γι' αυτό το όνομα έχει αλλάξει από παράλληλη θύρα σε GPIO, General Purpose I/O, ακροδέκτες γενικής χρήσης δηλαδή. Λοιπόν, όπως είπαμε λοιπόν, μπορούμε να χειριστούμε τους ακροδέκτες μιας παράλληλης θύρας είτε σαν ομάδα για να στείλουμε για παράδειγμα ταυτόχρονα ένα byte ή σαν ένα bit ξεχωριστά για να ελέγξουμε π.χ. ξεχωριστούς αισθητήρες. Σε κάποιες σηριακές θύρες υπάρχουν και control σήματα ελέγχου εκτός από τα σήματα δεδομένων που ονομάζονται handshaking σήματα. Και ακριβώς επειδή αυτά, τα handshaking σήματα και τη λογική τους, τη συναντούμε και σε άλλα περιφερειακά κυκλώματα που συνεχίζουν να χρησιμοποιούνται και τώρα, θα δούμε παράδειγμα handshake σημάτων καθώς και τη λογική τους. Για να δούμε για παράδειγμα τη γενική δομή μιας I/O θύρας. Πρώτα απ' όλα, για κάθε I/O θύρα, είτε σε παλιό υπολογιστή είτε σε καινούριο υπολογιστή, θα συναντήσουμε οπωσδήποτε τουλάχιστον 2 καταχωρητές που την ελέγχουν. Ο ένας λέγεται καταχωρητής κατεύθυνσης, Direction Register,
και ο άλλος λέγεται καταχωρητής δεδομένων, data register. Θα σας το ζωγραφίσω λίγο σχηματικά πρώτα στον πίνακα για να καταλάβετε την αρχή λειτουργίας αυτών των δύο καταχωρητών και πώς με τη βοήθεια αυτών μπορούμε να ελέγξουμε τους ακροδέκτες ανεξάρτητα και μετά θα επιστρέψουμε λίγο εδώ για να καταλάβουμε τι κάνει και με ποιο τρόπο, με ποια κυκλώματα υλοποιούνται αυτά τα πράγματα. Έστω λοιπόν ότι έχω τον καταχωρητή κατεύθυνσης, Data Direction Register, και τον αντίστοιχο καταχωρητή τιμών, τον Data καταχωρητή της θύρας. Συνήθως οι θύρες ελέγχουν ομάδες ακροδεκτών, για παράδειγμα των 8. Ομάδες των 8 ακροδεκτών. Στους πιο μοντέρνους επεξεργαστές, που έχουμε 32-μπιτες τιμές, μπορεί η κάθε θύρα να ελέγχει 32 ακροδέκτες. Ας πάρουμε την απλή περίπτωση που έχουμε 8, αλλά και 32 να ήταν, εμείς θα ασχοληθούμε με τα δύο τελευταία bit τους. Βλέπετε ότι τους δύο καταχωρητές τους έχω στοιχήσει τον έναν πάνω από τον άλλο και αυτό έχει σημασία. Γιατί αυτό το bit συσχετίζεται με αυτό το bit του καταχωρητή και συσχετίζεται με τον αντίστοιχο ακροδέκτη που βγαίνει έξω από το chip, από το ολοκληρωμένο κύκλωμα του επεξεργαστή ή του μικροελεγκτή. Με άλλα λόγια, αν υποθέσουμε ότι μιλάμε για παράδειγμα για το port A, τα ονόματα των θυρών παίρνουν τα γράμματά τους από το αλφάβητο, port A, B, C, D, E, F, με αυτά τα ονόματα θα συναντήσετε τα ports. Και έστω λοιπόν ότι αυτός ο ακροδέκτης είναι ο port α0, ενώ αυτός ο ακροδέκτης είναι ο port α1. Τι θέλω να κάνω? Έστω ότι σε αυτόν τον α0 θέλω να συνδέσω έναν αισθητήρα. Τι σημαίνει ο αισθητήρας για την κατεύθυνση αυτού του ακροδέκτη? Ο αισθητήρας είναι ένα κύκλωμα εξωτερικό του υπολογιστή, το οποίο μπορεί να βγάζει μία ένδειξη 0 ή 1, αν πρόκειται για έναν αισθητήρα παραβίασης χώρου, για παράδειγμα σε ένα συναγερμό, που το 0 δείχνει για παράδειγμα ότι δεν έχει παραβιαστεί ο χώρος, το 1 μπορεί να δείχνει ότι παραβιάστηκε ο χώρος. Όμως αυτή την ένδειξη την παράγει ο αισθητήρας και ο επεξεργαστής θέλει να τη διαβάσει. Γι' αυτό το λόγο αυτόν τον ακροδέκτη θέλω να τον κάνω είσοδο. Θέλει ο επεξεργαστής να μάθει τη στάθμη του αισθητήρα. Παράλληλα, στο δεύτερο ακροδέκτη μπορεί να θέλω να συνδέσω ένα ρελέ το οποίο ανοιγοκλίνει τη σιρήνα. Εάν έχει παραβιαστεί ο χώρος, να μπει η σιρήνα μπρος για 1,5 λεπτό και να χτυπάει δυνατά για να τρομάξει ο εισβολέας. Αυτό, το αν θέλω να χτυπήσω τη σιρήνα, θα το αποφασίσει το λογισμικό που τρέχει στον επεξεργαστή, αν δει ότι χτυπάει ο ένας αισθητήρας από εδώ. Άρα, το να βάλει μπρος τη σιρήνα ο επεξεργαστής είναι μια πληροφορία που βγαίνει από τον επεξεργαστή προς τη σιρήνα. Άρα αυτόν τον ακροδέκτη τον θέλω έξοδο. Πώς μπορώ να ρυθμίσω αυτά τα πράγματα από τους δύο καταχωρητές που σας ανέφερα νωρίτερα? Πρώτα απ' όλα, σε κάποιους επεξεργαστές με 0 ή 1 στον καταχωρητή κατεύθυνσης επιλέγεις αντίστοιχα είσοδο ή έξοδο. Το κακό είναι ότι δεν υπάρχει ένας ενιαίος κώδικας. Σε άλλους επεξεργαστές το 0 μπορεί να σημαίνει είσοδος, σε άλλους επεξεργαστές το 0 μπορεί να σημαίνει έξοδος. Για παράδειγμα, στον AVR επεξεργαστή που χρησιμοποιούμε και στα ενσωματωμένα συστήματα, το 1 σημαίνει έξοδος και το 0 σημαίνει είσοδος. Το αντίθετο συμβαίνει στους microchip PIC επεξεργαστές. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Κρατάμε την αντιστοιχία αυτή που σας λέω τώρα. Έστω λοιπόν με τη σύμβαση του AVR, 0 για να γίνει είσοδος αυτός ο ακροδέκτης και 1 για να γίνει έξοδος ο δεύτερος ακροδέκτης. Για την κατεύθυνση αρκεί να γράψω τις σωστές τιμές στον καταχωρητή κατεύθυνσης. Για τα δεδομένα, τον καταχωρητή δεδομένων, εάν πρόκειται να ενημερωθώ για τη στάθμη των εισόδων,
θα τον διαβάσω. Ενώ αν πρόκειται να ορίσω εγώ τιμές για τη στάθμη των εξόδων, θα τον γράψω. Θα κάνω εγγραφή σε αυτόν τον καταχωρητή. Και εδώ, παιδιά, είναι λίγο το σημείο που θέλει προσοχή σε αυτά εδώ τα συστήματα. Προσέξτε το, γιατί αν είναι να ζητήσω κάτι από τις παράλληλες στήρες, είναι για παράδειγμα αυτό εδώ το σημείο και το παράδειγμα που θα σας κάνω τώρα. Έτσι λοιπόν, ας υποθέσουμε, ας επεκτείνω το σχήμα αυτών των δύο ακροδεκτών και ας βάλω και τους 8 ακροδέκτες στη μέση. Και ας χωρίσω σε πλαίσια τους καταχωρητές για να καταλαβαίνουμε ποιο bit ελέγχει τον κάθε έναν από τους ακροδέκτες. Με άλλα λόγια, αυτά τα bit ελέγχουν αυτό τον ακροδέκτη. Αυτά τα bit ελέγχουν αυτόν. Αυτά αυτόν. Αυτά αυτόν. Αυτά αυτόν. Και ούτω καθεξής. Και βάζω στην τύχη κάποιους ακροδέκτες να είναι είσοδοι, κάποιοι να είναι έξοδοι. Ορίστε, στην τύχη έβαλα. Όταν δείχνει προς τα κάτω είναι έξοδος. Όταν δείχνει προς τα πάνω είναι είσοδος. Μήπως μπορεί να μου πει κάποιος τι τιμές θα βάλω στον καταχωρητή κατεύθυνση σύμφωνα με το υπόδειγμα που σας έδειχνα εδώ για αυτόν τον ακροδέκτη και εδώ για αυτόν τον ακροδέκτη, για να οριστούν οι κατευθύνσεις έτσι όπως τις ζωγράφισα στον πίνακα. Από πού να ξεκινήσω, από τα αριστερά? Ωραία, τι να βάλω λοιπόν? 1, σωστά. Ναι. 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 Ωραία. Ο συμφοιτητής σας τι έκανε λοιπόν πολύ σωστά? Όπου είχα έξοδο, έβαλε 0 στο αντίστοιχο bit του καταχωρητή κατεύθυνσης. Όπου είχα είσοδο, έβαλε 1. Μάλλον το αντίθετο. Όπου είχα έξοδο, έβαλε 1. Όπου είχα είσοδο, έβαλε 0. Έρχεται η ώρα που κάποια στιγμή το λογισμικό θέλει να μάθει την στάθμη των καταχωρητών εισόδου. Μάλλον όχι, να ξεκινήσουμε από τις εξόδους. Έστω λοιπόν ότι θέλει το σύστημα να γράψει στους ακροδέκτες εξόδου τις εξής στάθμες. Δηλαδή, σε αυτόν τον ακροδέκτη high, π.χ. 5V, τροφοδοσία. Σε αυτόν low, γείωση. Σε αυτόν high, 5V. Σε αυτόν high, 5V. Στην τελευταία έξοδο low, 0V. Για να στείλει αυτές τις στάθμες, πάει πολύ απλά στα αντίστοιχα bits, στις αντίστοιχες θέσεις του data καταχωρητή και γράφει τις αντίστοιχες τιμές. Για το high, 1. Για το low, 0. Για το high, 1. 1 και για το τελευταίο low, 0. Το ερώτημα που μπορεί να ανακύψει είναι τι βάζω στις θέσεις που αντιστοιχούν σε εισόδους. Και η απάντηση είναι ό,τι θέλω. Γιατί πολύ απλά όταν γράφω στον καταχωρητή τιμών, οι είσοδοι δεν επηρεάζονται. Δεν μπορώ να επηρεάσω τις εισόδους γράφοντας εδώ πέρα. Άρα, ό,τι θέλω μπορώ να γράψω εδώ. Ό,τι θέλω. Ό,τι μου αρέσει. Δεν θα επηρεάσει τίποτα. Έρχεται η στιγμή να διαβάσω αυτόν τον καταχωρητή. Ας υποθέσω ότι αυτή εδώ η είσοδος έχει συνδεθεί στη γείωση. Αυτή εδώ η είσοδος ότι έχει συνδεθεί στα 5V που είναι η τροφοδοσία. Και αυτή εδώ η είσοδος ας υποθέσω ότι είναι και αυτή στην γείωση. Τη στιγμή που θα διαβάσω τον data καταχωρητή, αν ισχύουν αυτές οι στάθμες που έβαλα εδώ στις 3 εισόδους, αυτό που θα διαβάσω είναι τις μεν εξόδους την τελευταία τιμή που τους έχω δώσει, δεν υπάρχει κανένας λόγος να έχει αλλάξει κάτι, αλλά στις εισόδους την τρέχουσα στάθμη που έχουν τώρα, 0, ανεξαρτήτως τι έγραψα πριν, γιατί τώρα είναι στη γείωση αυτό το πράγμα. 1, προσέξτε μην μου γράψετε 5V, έτσι, λογικό 1 είναι εδώ ή λογικό 0 και απλά μεταφράζεται σε μία στάθμη τάσης. Και 0 στο τελευταίο bit. Εγώ μπορεί να είχα γράψει
Μπορεί να είχα γράψει όταν έγραφα στον data καταχωρητή την τιμή 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0. Αυτά όμως, όπως σας είπα εδώ, έχουν αγνοηθεί και που τα έγραψα δεν επηρέασαν τίποτα. Όταν ήρθε η ώρα να διαβάσω, αυτό το διάβασα 0 και αυτό το διάβασα 0 και αυτό το διάβασα 1 αντί για 0 που έγραψα, γιατί είπαμε ότι αυτές οι τρεις τιμές δεν επηρεάζουν όταν γράφεις τίποτα. Τις γράφεις και χάνονται. Δεν αποθηκεύονται πουθενά. Και για να κλείσουμε την ώρα αυτή, δείτε απλά ότι για την υλοποίηση της παράλληλης θύρας χρησιμοποιούνται κάποια σύμβολα, τα τριγωνάκια που βλέπετε εδώ, που είναι three-state buffers, όπως λέγονται, ή tri-state buffers. Απομονωτές τριών καταστάσεων. Τι σημαίνει απομονωτής τριών καταστάσεων? Ότι αν από την είσοδο ελέγχου, που είναι η πλάγια, βάλω 1, η είσοδος του three-state buffer βραχικυκλώνει με την έξοδό του. Ενώ αν εδώ στην είσοδο ελέγχου βάλω 0, είναι σαν να μην ενώνεται καθόλου η είσοδος με την έξοδο. Έτσι λοιπόν, αν εγώ από έναν ακροδέκτη θέλω να τον ορίσω ως έξοδο, γράφω 1 στον καταχωρητή κατάστασης, το 1 έρχεται εδώ πέρα στον αντίστοιχο three-state buffer που πάει προς τα έξω και αφήνει ο καταχωρητής δεδομένων να βγει προς τα έξω εφόσον το ήθελα είσοδο αυτό το πράγμα. Ενώ αν το ήθελα έξοδο, έτσι. Ενώ αν το ήθελα είσοδο, αυτόν τον ακροδέκτη, θα είχε 0 αυτός ο καταχωρητής. Το 0 εδώ πέρα λέει μη συνδέσεις τον καταχωρητή δεδομένων με τον ακροδέκτη, αλλά ό,τι έχει ο ακροδέκτης να πηγαίνει μέσω αυτού του μονοπατιού και μέσω του διάβλου δεδομένων στον επεξεργαστή, για να μπορεί αυτός να το διαβάσει. Δεν έχει νόημα να αναλύσουμε παραπάνω αυτό εδώ το σημείο. Ας κάνουμε ένα διάλειμμα και θα συνεχίσουμε μετά.